Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ανεπανάληπτες στιγμές, ιστορικές στιγμές για το ελληνικό ποδόσφαιρο ζούμε όλοι μας μετά την νίκη της εθνικής μας επί της Τσεχίας. Ήταν το γκολ του Δέλα στο τελευταίο λεπτό της παράτασης. Το βλέπαμε εδώ, το συζητάγαμε. Το βλέπαμε, ουρλιάξαμε όλοι ειλικρινά. Φέραμε από πολύ αυτή χαρά την νίκη, την καταφέραμε στο τελευταίο λεπτό της παράτασης. Κόρνερ του Τσιάρτα, κεφαλιά του Δέλα, η Τσέχη στο καναβάτσο και η εθνική στο τελικό. Και εμείς όλοι, μάλλον εκτός από εμάς, όλοι οι Έλληνες θα βγουν στους δρόμους. Είμαστε εδώ μαζί με τον Γρηγόρη τον Παπαβασιλείου. Σαφώς το όνειρο συνεχίζεται για όλους εμάς τους Έλληνες εδώ στο Πόρτο, καθώς θα μεταφερθούμε στη Λισαβόνα για το μεγάλο τελικό. Κυρίες και κύριοι, απίστευτο και όμως ελληνικό, η Ελλάδα στο μεγάλο τελικό του Euro 2004, η Ελλάδα που θα διεκδικήσει, πιστέψτε το, το τρόπαιο, την κορυφή της Ευρώπης. Είναι πραγματικά μοναδικό, συγκλονιστικό αυτό που ζούμε. Η Ελλάδα βρίσκεται ήδη στο τελικό με το χρυσό γκολ του Δέλα. Τα όνειρα 50.000 Τσέχων έχουν θρηματιστεί πραγματικά. Βλέπετε πίσω μου ότι έχει ήδη διαλυθεί το πλήθος. Ήταν πριν από λίγο μια λαοθάλασσα πραγματικά μπροστά μας, στην κεντρική παλιά πλατεία της πόλης. Έχει χαλάσει η γιορτή, έχει χαλάσει το κέφι. Εκατοντάδες Τσέχοι σπάνε μπουκάλια, φεύγουν αγανακτισμένοι, έχουν μείνει πραγματικά αποσβολωμένοι μετά από το φοβερό γκολ του Δέλα. Ημιτελικός με την Τσεχία ήταν αυτό το πιο δύσκολο μάτς που δώσαμε, παρότι είχαμε αποκλείσει την παγκόσμια πρωταθλήτρια Γαλλία. Οι Τσέχοι, θα πω έτσι με λίγα λόγια, πιστεύουμε ότι θα μπορούσαμε να τους αντιμετωπίσουμε, αλλά στο μυαλό μου έλεγε πώς θα μπορούσαμε να σκοράρουμε απέναντί τους. Γιατί ήταν και αυτή μια ομάδα πάρα πολύ καλά δεμένη αμυντικά. Δεχόταν πολύ, με πολύ μεγάλη δυσκολία γκολ. Ήταν πάρα πολύ προσεκτική, ήταν πάρα πολύ καλά διαβασμένη στις στατικές φάσεις. Ένα όπλο το οποίο εμείς χρησιμοποιούσαμε, άρα δηλαδή από την μία, εξωτερικά μία δύναμη που είχαμε εμείς, που ήταν στις στατικές φάσεις, φάουλ, κόρνερ, η οποία βάζαμε γκολ από αυτό το πράγμα. Ήταν πώς θα σκοράρουμε απέναντί τους. Δηλαδή θα μπορούσαμε, πιστεύουμε ότι με την αμυντική μας διάταξη, να τους αντιμετωπίσουμε τον Έντβετ, τον Μπάλος, θα μπορέσουμε να τους αντιμετωπίσουμε, αλλά το θέμα ήταν πώς θα μπορέσουμε να σκοράρουμε απέναντι σε μια τέτοια ομάδα, που εξουδετερώνει ουσιαστικά τα ατού μας. Με το Δέλα να παίρνει και δική σου θέση, θα σκοράρει ο Δέλα στον γκολ. Θα έλεγα να συμπληρώσω σε αυτά που είπε ο Αντώνης πολύ σωστά, ότι στον αγώνα με την Τσεχία πιστεύω ότι έπρεπε να υπερβάλλουμε λίγο τον εαυτό μας παραπάνω. Έπρεπε να κάνουμε το κάτι παραπάνω. Δεν έφτανε δηλαδή αυτό που κάναμε πριν. Μέχρι για τη Γαλλία, έπρεπε να κάνουμε το κάτι παραπάνω, γιατί η Τσεχία είχε ομάδα η οποία ήταν στο καλύτερό της σημείο αγωνιστικά και είχε πάρα πολύ καλή συναρμογή σαν ομάδα. Ποιοτική, θα έλεγα εγώ. Ναι, ακριβώς. Εμείς τους χτυπήσαμε στα τελευταία λεπτά. Δηλαδή, άμα δει κάποιος την παράταση, θα δει ένα τελείως διαφορετικό σκηνικό από ό,τι όλο το 90 λεπτό. Μπήκαμε πιο δυναμικά, με μεγαλύτερη πίστη από αυτούς, τους πήραμε τον αέρα. Δημιουργήσαμε και δύο φάσεις που θα μπορούσαμε να είχαμε σκοράρει, αλλά έμελε ο Τραγιανός στο τελευταίο δευτερόλεπτο σχεδόν να πετύχει τον γκολ της νίκης. Και αυτό ήταν για μας το κερασάκι στην τούρτα μιας πολύ καλής πορείας. Βέβαια, λειτουργήσε θετικά για μας, αρνητικά για τους Τσέχους, ο τραυματισμός του Νέντβετ. Έτσι, ήταν ο αρχηγός τους, είναι ο παίχτης κλειδί για αυτούς. Ώσπου να βρουν και αυτοί μετά το τραυματισμό του, να βρουν ξανά το ρυθμό τους. Πέρασε αρκετό διάστημα, πέρασε ο χρόνος και πλέον όσο χρόνος περνούσε, λειτουργούσε υπέρ εμά. Ξεκινάει το μάτσα με την Τσεχία και σφυρίζουν οι μπάλες γύρω-γύρω τα δοκάρια και ξαφνικά έχουμε τον τραυματισμό του Νέντβετ, λοιπόν, που είναι οι καλύτεροι παίκτες. Και εκεί λες, εκεί ήταν το αστεράκι. Νομίζω πρέπει να το πω στον Αποστόλη που ήμασταν μαζί του. Λέω, κοιτά το αστεράκι, έρχεται. Ετοιμάζω τώρα και για τελικό. Σε κάποια στιγμή ο γενικός γραμματέας μου τότε, ο Γιάννης, ο οικονομίδης, ο γιατρός, δεν ήταν πολύ να ξέρει τα ονόματα των ποδοσφαιριστών, γυρνάει και μου λέει στο πρώτο τέταρτο, μου λέει, πρόεδρε, αυτός ο Ξανθός μας έχει διαλύσει. Άσε με ρε Γιάννη, του λέω, σε παρακαλώ, άσε με. Τον ακούει ο Μάριος ο Λευκαρίτης που καθόταν μαζί με τη γυναίκα εδώ από πίσω μας, αντιπρόεδρος του ΣΟΕΦΑ τότε, και του χτυπάει την πλάτη. Του λέει, Γιάννη, τι είπες? Του λέει, ρε Σιμάρη, αυτός ο Ξανθός, λέει, μας έχει διαλύσει. Του λέει, αυτός εδώ σε 10 λεπτά δεν θα παίζει. Γυρνάω, εγώ βλέπω τον Μάριο, λέω, τι λες? Μου λέει, θα σου πω στο ημίχρονο. Μετά από 10 λεπτά πράγματι συμβαίνει το περιστατικό με τον τραυματισμό του, βλέποντας τους φυσικοθεραπευτές της Τσεχίας να λένε αλλαγή, γυρνάω τον Μάριο, τον ευλέπω και μου λέει, θα σου πω. Έχουμε, και μου είπε στο ημίχρονο, έχουν ένα μάκι, λέει, έχουμε ένα μάκι, το οποίο δεν είναι να μην σου βάλει, να μην σε βάλει στο μάτι. Όλη την εβδομάδα με ρωτούσε ποιος είναι ο καλός ο παίχτης, ο Νέντβετ.
Αυτόν έκανε βουντό. Δεν είναι απίστευτα, αλλά συνέβη, γιατί ο Μάριος Λευκαρίτης είναι εν ζωή και μπορεί κάλλιστα να το επιβεβαιώσει σε όποιον έχει αμφιβολία. Μετά το μάτς Τσεχία-Δανία, ο προπονητής έκανε κάτι δηλώσει στη γερμανική τηλεόραση και τον περίμενα μαζί με τον βοηθό του, τον Γιάννη τον Τοπαλίδη, στο ασανσέρ και μου λέει, γυρνάει ο Τοπαλίδης και μου λέει, εμείς δεν χάνουμε από αυτούς. Τον κοιτάω, του λέω, τι δεν χάνουμε, ρε, τους διέλυσαν. Θα φάμε τρία. Μου λέει, δεν χάνουμε. Και αρχίζει και μου αναλύει, μου λέω, μην με αναλύσει, δεν με ενδιαφέρουν, του λέω, οι αναλύσεις, ούτε προπονητής είμαι. Και άρχισε να μου λέει εκείνη από τα δεξιά και εμείς θα τους μαρκάρουμε και έτσι από τα αριστερά. Αποδείχθηκε τελικά ότι, γιατί ο Γιάννης Τοπαλίδης σε αυτό το κομμάτι, στο να διαβάζει τον αντίπαλο, θεωρώ ότι απέδειξε και μετέπειτα, αλλά και εκεί, ότι ήταν ίσως ο ιδανικότερος που μπορούσε να υπάρξει. Είμαστε στον αγώνα στο Πόρτο. Παίζει Τσεχία, Δανία. Τώρα εμείς θα παίξουμε έναν από τους δύο. Η Τσεχία ήταν το απόλυτο φαβορί, γιατί μέχρι εκείνο το παιχνίδι, όχι, με εκείνο το παιχνίδι μαζί, δηλαδή μέχρι το δικό μας η Τσεχία έχει 4 νίκες. Και είναι το απόλυτο φαβορί να κατακτήσει. Τώρα ξέρουν αυτοί ότι θα πέσει η Τσεχία με την Ελλάδα, σου λέει η εξπέρα, ας πούμε, ποια Ελλάδα, θα περάσει η Τσεχία στον τελικό. Βλέποντας το παιχνίδι, ήμασταν λίγο εντάξει όλοι επιφυλακτικοί, αλλά μέχρι το 60 η Δανία υπερέχει στον αγώνα. Δηλαδή, μέχρι που να βάλει το πρώτο γκολ η Τσεχία, η Δανία τους παίζει. Μετά ανοίχτηκε η Δανία, μπαίνει το 2-0, μπαίνει το 3-0, πάμε στο ασανσέρ να φύγουμε. Ο Κακάτζης κάνει, Γιάννη, λέω, πρόεδρε, μη φοβάσαι, ετοιμάσου για τελικό, του λέω. Λέει, πώς, μέχρι το 60, του λέω, οι άλλοι ήταν καλύτεροι, με εμάς δεν μπορέσουν να βάλουν εύκολα γκολ. Δηλαδή, αυτά τα λες και με τον ενθουσιασμό σου. Καμιά φορά λέμε μερικά πράγματα βγαίνουν και καμιά φορά λες κάτι και δεν βγαίνουν. Δηλαδή, μας πήγανε και τα πράγματα όπως θέλαμε. Ο Κακάτζης λέει, έλεγε, καλά, εσύ. Ο Ρεχάκη λέει λίγο σε επίθεση. Γιάννη, εσύ λέει, πριν παίξουμε όλα τα παιχνίδια τα έχεις κερδίσει. Γιατί ήμουν και λίγο ενθουσιώδης τύπος, έλεγα θα κερδίσουμε αυτό, θα κερδίσουμε εκείνο. Και όντως έτσι έγινε. Πήγαμε, παίξαμε με την Τσεχία και περάσαμε στον τελικό. Θυμάμαι σε αυτό το παιχνίδι, ίσως πιστεύαμε λιγότερο απ' όλα. Ήμασταν με την Γιώτα και κάναμε αυτό το έκτακτο δελτίο. Περιμέναμε να δούμε τι θα γίνει. Έχαναν ευκαιρίες οι Τσέχοι, έχαναν. Εμείς απογοητευμένοι και έγινε ένα ξέσπασμα όταν έβαλε τον γκολ ο Δέλλας. Πρέπει να μας άκουσαν από τα στούντιο εδώ του Αμαρουσίου, πρέπει να μας άκουσαν στο Πειραιά κάτω. Ήρθε λοιπόν τον γκολ του Δέλλα με την Τσεχία, όπου εκεί γίνεται ο κακός χαμός. Όταν λέμε κακός χαμός, μιλάμε ότι με τον μπαίνει τον γκολ του Δέλλα άρχισαν να χτυπάνε και τα τηλέφωνα ολονών μας στην Πορτογαλία από ανθρώπους στην Ελλάδα που λέγαν «Δεν ξέρω τι θα κάνεις, έρχομαι». «Πού έρχεσαι?» «Έρχομαι στην Πορτογαλία». «Και τι να κάνεις στην Πορτογαλία?» «Να δω τον αγώνα». «Αδερφέ, είσαι τρελός, δεν με την Πορτογαλία παίζουμε. Δεν θα υπάρχει ούτε για δείγμα εισιτήριο». «Έρχομαι». Κόψε το λαιμό σου, βρίσκεται. Και μας έκανε το τηλέφωνο. Κόψε το λαιμό και κλείσε το τηλέφωνο. Όλοι συζητούσαν για την εθνική, όλοι πανηγυρίζανε και όλοι σε πέραναν τηλέφωνο. Βρες μου ένα εισιτήριο να πάω στην Πορτογαλία. Επικρατούσε ένας πραγματικός πανικός. Είναι μια στιγμή που νομίζω ότι δεν θα ξαναπάξει για τον ελληνικό αθλητισμό. Δεν νομίζω ότι η εθνική θα μπορέσει να πετύχει κάτι ανάλογο. Πραγματικά ήταν ένας ενθουσιασμός, αλλά ήταν. Θυμάμαι ότι ήμασταν όλοι ενθουσιασμένοι, ακόμα και εμείς, παρότι δουλεύαμε απίστευτα, ζούσαμε όλο αυτόν τον ενθουσιασμό. Από τα ξημερώματα οι Έλληνες φιλάθλοι περίμεναν ένα μαγικό χαρτάκι για τον τελικό του κυπέλου. Πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα για τους περισσότερους, αφού εισιτήρια δεν υπάρχουν για όλους σίγουρα, ενώ αρκετοί από αυτούς διαμαρτύρονται πως δεν μπορούν να βρουν τρόπο να γυρίσουν στην Ελλάδα, αλλά και να μείνουν αυτές τις μέρες στη Λισαβόνα. Χιλιάδες φιλάθλοι κάθε ηλικίας στο μεταξύ σχηματίζουν ρες από το πρωί στις νομαρχίες προκειμένου να ανανεώσουν τα διαβατήριά τους και να βρεθούν στη Λισαβόνα, όπου εκεί δίνει το ραντεβού της με την ιστορία η εθνική μας ομάδα. Ανοιχτές έμειναν σήμερα οι νομαρχίες για να εξυπηρετήσουν τους εκατοντάδες φιλάθλους που θέλουν να ανανεώσουν τα διαβατήριά τους για να βρεθούν στο στάδιο Νταλούς της Λισαβόνας και να συμπαρασταθούν στην εθνική μας που αύριο δίνει τη μεγάλη μάχη. Οι υπάλληλοι των νομαρχιών μιλούν για ρεκόρ ομαδικής εξόδου από την Ελλάδα για αυθημερών ταξίδι και είναι σε ετοιμότητα. Φτάσα σε σημείο από το ΑΕΡΔΕ να μας ζητήσουν να βγούμε στο γερμανικό κανάλι και να πούμε στα ελληνικά, στο δελτίο τους,
Μην έρχεστε Έλληνες, γιατί δεν έχει εισιτήρια. Πού πάτε? Και μετά όταν ρώτησα εγώ έναν Γερμανό δημοσιογράφο, γιατί μας το λέτε? Λέει, ξέρεις κάτι, έχουν φύγει πάνω από 1000 αυτοκίνητα, φύγαν από τα σύνορα της Γερμανίας και έρχονται. Παράλληλα, πριν πάμε στο μεγάλο μάτς, παράλληλα εδώ στην Ελλάδα, μετά από κάθε δική σας νίκη, όσο περνάγαμε και επίπεδα και φάσεις, στείνεται ένα τρελό πανηγύρι σε κάθε αγώνα. Δηλαδή και όχι μόνο στην Ελλάδα, και στην Αστόρια, στη Μελβούρνη, στο Σίδνεϊ. Και είμαι σε θέση να γνωρίζω ότι αυτές τις εικόνες τις βλέπατε εσείς. Ήταν ένα μικρό μυστικό της επιτυχίας και αυτό, ότι βλέπατε τι πανηγύρι προκαλούσατε και λέγατε πάμε και το επόμενο και το επόμενο και το επόμενο. Θα διαφωνήσω. Το καταλάβαμε με το πατήσαμε το πόδι μας στην Αθήνα. Εκεί θεωρώ ότι, okay, γνωρίζαμε ότι υπάρχει ένας ενθουσιασμός σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της Ελλάδας και όχι μόνο, αλλά και στην ομογένεια. Αλλά αυτό δεν μας παρέσυρε καθόλου. Πραγματικά ήμασταν συγκεντρωμένοι στο πώς θα ξεκουραστούμε, στο πώς θα προετοιμαστούμε, στο πώς θα σηκωθούμε να πάμε να παίξουμε το παιχνίδι. Και γενικότερα focus σε ό,τι έχει να κάνει με μια απλή διαδικασία παιχνιδιού. Εγώ εκεί που αισθάνθηκα ότι κάτι κάναμε ήταν με το πατήσαμε το πόδι μας στην Αθήνα. Πραγματικά. Δεν είχαμε επαφή με την Ελλάδα. Είχαμε ήχο, αλλά όχι εικόνα, εγώ θα έλεγα. Ναι, γιατί τα ξενοδοχεία ήταν απομονωμένα. Βλέπαμε περισσότερο πορτογαλική τηλεόραση παρά δεν ξέραμε. Και δεν υπήρχε και το ίντερνετ με την έννοια ότι τώρα ο καθένας του λαπτόπ του κάθε και βλέπει κτλ. Ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Ακούγαμε, αυτό γίνεται αυτό, αλλά δεν είχαμε εικόνα. Και νομίζω ότι υπέρ μας λειτουργήσε. Ναι, καλό μας βγήκε στο τέλος. Θυμάμαι, είχαν τρακάρει δύο αυτοκίνητα προλαβαίνοντας να περάσουν γρήγορα σε έναν δρόμο για να μην αποκλειστούν από τους φιλάθρους. Ψιλοσυγκρουστήκαν. Ξέρεις, καμιά φορά η σύγκρουση τώρα έχει λίγο εκνευρισμό. Οι οποίοι βγήκαν έξω, άρχισαν να γελάνε, να αγκαλιάζονται. Πήγαμε κι εμείς, ρε παιδιά, να μην τι να τσακωθούμε, Ελλάδα, αυτό. Βάλαμε τα αυτοκίνητα στην άκρη, τους κεράσαμε και από μια μπύρα και συνεχίσαμε. Δηλαδή, πριν γενικότερη χαρά, δεν μπορούσε να χαλαστεί κανένας. Ξέρεις, random αγκαλιές με κόσμο στον δρόμο, ήμασταν όλοι ένα, μια οικογένεια. Αυτά θυμάμαι περισσότερο. Πανικός, φεύγανε καρέκλες, τραπέζια με το που έβαζε γκολ η εθνική ομάδα. Εντάξει, νομίζω χαρακτηριστική σκηνή είναι με το corner στο μάτς με την Τσεχία, που ήταν τότε ο ξαφνικός θάνατος, που λένε. Και ξέρεις, γυρνάμε και λέμε, λες, τώρα να το βάλουμε και να τελειώσει. Και έχει τελείω τσέαρτα στο corner, δέλα σκεφαλιά, φεύγουν καρέκλες, πάμε για έκτακτο, φύγε εσύ Ομόνια, φύγε εσύ αλλού και έγινε ένας πραγματικός χαμός. Στα αποδυτήρα πριν από το μάτς με την Πορτογαλία, πριν τον τελικό, θα μιλήσουμε ξεχωριστά για το ρε Χάγκελ, αλλά συγκεκριμένα πριν το μάτς, τι σας είπε ο ρε Χάγκελ, Άγγελε? Εγώ θυμάμαι, μας είπε πάρα πολλά πράγματα, ο καθένας δεν μπορεί να θυμάται τα πάντα. Εγώ αυτό που θυμάμαι ότι μας είπε είναι ότι φτάσαμε σε ένα παιχνίδι το οποίο δεν έχω να σας πω τίποτα συγκεκριμένο και τρελό. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο ονειρεύεται ο κάθε ποδοσφαιριστής. Μήπως είπε, συγγνώμη, ότι θα παίξουμε, θα σκοράρεις, Άγγελ, για να το πάρουμε. Άντε πάμε να τελειώνουμε. Όχι, δεν είπε κάτι τέτοιο. Ο Ρεχάγκελ Ότο πάντα έβλεπε το κάθε παιχνίδι διαφορετικά και του έδινε τη σοβαρότητα που έπρεπε. Αλλά θυμάμαι συγκεκριμένα ότι μας είπε ότι φτάσατε εδώ μόνοι σας να το χαρείτε, να τα δώσετε όλα για τη χώρα σας, για το εθνόσημο. Για τους εαυτούς σας, για τις οικογένειές σας και να έχετε να το οδηγήσετε αργότερα. Γιατί άμα το σκεφτόσασταν ότι θα γινόταν αυτό πριν από κάποια χρόνια, θα λέγατε ίσως είμαστε τρελοί. Αλλά τώρα το ζείτε και να το ζήσετε. Η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Το κύπελο έρχεται στη χώρα μας. Η ιστορία του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου βάφτηκε στην Πορτογαλία με μπλε χρώματα. Να πάμε αμέσως στο γήπεδο Ανταλούς της Λισαβόνας να μιλήσουμε με τον Μιχάλη Τσόχο. Μιχάλη! Δάκρυσε η Ελλάδα! Δάκρυσε η Ελλάδα για την πρωταθλήτρια Ευρώπης! Με τον γκολ του Άγγελου Χαριστά το 57ο λεπτό γράφουμε ιστορία. Είναι ανεπανάληπτες στιγμές που ζούμε εδώ όλοι οι Έλληνες μέσα στο γήπεδο. Πριν από λίγο πίσω μας ακριβώς ο πρωθυπουργός Κώστας Καραμαλής δάκρυσε για την επιτυχία της και να μετώ. Λέει όλη η Ελλάδα παντού σε όλο τον κόσμο οι Έλληνες πανηγυρίζουν την πολύ πολύ μεγάλη επιτυχία. Ένα όνειρο που ξεκίνησε με την νίκη του Πορτογάλου στον Τραγκά. Αρχίζουμε με τη Γαλλία και σήμερα είναι πάντα στιγμές
αυτές που ζούμε. Πραγματικά δεν υπάρχει, δεν υπάρχουν λόγια να περιγράψει κανείς αυτό που νιώσουμε εδώ. Είναι συγκλονιστικές οι στιγμές αυτές, πραγματικά μεγάλη στιγμή με τον αρχηγό Θοδωρή το Αγοράκη. Φυλάει το κύπελο. Είναι δικό μας το κύπελο, είναι για την Ελλάδα, είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης για το 2004. Και στον ουρανό δεν γιορτή πολύχρωμα. Χαρτάκια, εντυπωσιακές μοναδικές στιγμές γιορτή και χειροκροτήματα ακόμα και από τους Πορτογάλους σε μια απίστευτη επίδειξη. Fair play για αυτή την ομάδα που κέρδισε τις καρδιές όλων, όχι μόνο των Ελλήνων, όλων των ξένων. Είχαν να πούν καλά λόγια για αυτή την ομάδα που ξεκίνησε σαν το μεγάλο outsider, σαν ομάδα που δεν προχωρούσε και στην πορεία απέδειξε την αξία της και το τι μπορεί να κάνει. Εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση να σταματήσει αυτό με... Ευρωπαϊκό! Δείτε τι γίνεται, χαμός τραγικός! Ήρθαμε και πήραμε το Ευρωπαϊκό! Ήρθαμε και πήραμε το Ευρωπαϊκό! Για να πάμε να δούμε τι γίνεται στην Βέρεια. Εκεί είναι ο Σωτήρης Παπαδόπουλος. Σωτήρη! Καλησπέρα από την πόλη της Βέρειας. Ο κόσμος έχει βγει στους δρόμους. Είχαν δει όλοι σε δίνει κάτι και της Βέρειας τον αγώνα, τον μεγάλο τελικό στην πλατεία του Δημαρχείου. Τώρα βρίσκονται ξανά εδώ, κάνουν συνεχώς πορεία μέσα στους δρόμους της πόλης, πανηγυρίζουν, κάνουν συστήματα. Έχουν βγει όλοι στους δρόμους, γυναίκες, παιδιά, μικροί, μεγάλοι, δηλαδή είναι εικόνα απίστευτη. Και στην Πάτρα είναι ο Κωνσταντίνος Φλαμής, να δούμε αν, αν έχει ξεκινήσει το μπλε καρναβάλι, Κωνσταντίνε. Καρναβάλι δεν λες τίποτα. Έχεις δει τρελό πανηγύρι με πυροτεχνήματα στην πλατεία Γεωργίου. Επίσης με χιλιάδες κόσμου βρίσκεται εδώ πέρα, στο κέντρο της πόλης. Με το που το σηκώσαμε το κύπελο, με το που το σήκωσε ο Ζαγοράκης και οι άλλοι παίκτες, επικράτησε το πανδαιμόνιο. Και κοιτάξτε τι γίνεται αυτή τη στιγμή στην πλατεία Γεωργίου της πόλης, που πραγματικά θυμίζει καρναβάλι. Χιλιάδες κόσμου, όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά, όλων των ηλικιών. Άντρες, γυναίκες, αγόρια, κορίτσια, ηλικιωμένοι, ηλικιωμένες, με νταλίκες, με τρίκυκλα ακόμη, με μηχανάκια, με ό,τι θέλεις, έχουν φτάσει εδώ στο κέντρο της Αχαΐς Πρωτεύουσας και το διασκεδάζουν. Και στο Ηράκλειο φαντάζομαι θα γίνεται κάτι αντίστοιχο. Φωτεινή, Ελευθερίου. Καλησπέρα σας από το Ηράκλειο. Είναι απερίγραπτες οι σκηνές που ζούμε και εμείς εδώ. Είναι μοναδικές στιγμές που η Κρήτη από τη μία άκρη ως την άλλη. Το ατέλειο το πανηγύρι που ξεκίνησε από τη στιγμή που μπήκε το γκολ αυτό από τον Άγγελο Χαριστέα, έκανε την Κρήτη από τη μία άκρη ως την άλλη να πανηγυρίζει από τη Σιτία μέχρι τα Χανιά και από την Ιερά Πέτρα μέχρι και το Ρέθυμνο. Γεια σας, ονομάζομαι Τάσος Μαστοράκος. Είμαι ο πρόεδρος δημοσίων σχέσεων της ελληνικής κοινότητας στο Τορόντο. Ο κόσμος έχει τρελαθεί εδώ στο Τορόντο για την Ελλάδα, την ομαδάρα μας. Ο κόσμος έχει κατακλείσει την ελληνική παροικία εδώ της Danforth, εδώ στο Greek Town. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης από όλο το Τορόντο έχουν έρθει στην ελληνική παροικία. Είναι μια απίστευτη νίκη για μας. Είμαστε πολύ υπερήφανοι και είμαστε μα πάρα πολύ χαρούμενοι. Γεια σας λοιπόν από την Καβάλα, Θεέ μου, Γιώτα, κυρίες και κύριοι, τι Δευτέρα ξημερώνει αύριο για όλους μας. Εγώ θα σας πω μόνο ότι πριν από λίγο να γυρίσει η κάμερα, παρακαλώ, να πάει στο χώρο του λιμανιού, εκεί στην αποβάθρα που φεύγουν τα ferryboat για την Καβάλα. Ένα ανθρώπινο ποτάμι είχε ξεγηθεί. Στην αρχή συγκεντρώθηκαν στην κεντρική πλατεία της Καβάλας. Χιλιάδες λαού έχουν βγει στους δρόμους, ζητοκραυγάζοντας και πανηγυρίζοντας για αυτή την πολύ μεγάλη νίκη, για αυτή την ανεπανάληπτη νίκη, και νομίζω ότι ο καλύτερος συγγραφέας, σεναριογράφος, δεν θα μπορούσε να μεταφέρει αυτές τις εικόνες παρά μόνο η τηλεοπτική κάμερα. Ουρανό, εμείς μπορούμε να δούμε και τι έγινε στο Λονδίνο μετά το γκολ του Άγγελου Χαριστέα, το γκολ που μας έδωσε τη μεγάλη νίκη, που μας έδωσε το ευρωπαϊκό τρόπαιο. Λοιπόν, να πάμε μέχρι την Κέρκυρα και την Ηρώ, Λελαϊρό. Γιώτα,
πάντα, κυρίε και κύριοι, είναι πολύ δύσκολο να σα ακούσω, καθώ και στην Κέρκυρα τα πανηγύρια μέχρι αυτή την ώρα καλά κρατούν. Ο Άγγελο Αριστέα έβγαλε στον δρόμο χιλιάδε και κυρίω κάθε ηλικία, οι οποίοι κρατώντα ελληνικέ τιμέ γιορτάζουν τη νίκη των θρίαμβων τη εθνική μα ομάδα. Διθυραμβικά λοιπόν είναι τα σχόλια του Διεθνού Τύπου για την ελληνική εποπία στη Λισαβόνα. Κάνουν λόγο για θαύμα και μεταδίδουν τι σκηνέ των έξαλλων πανηγυρισμών στην Αθήνα και σε όλο τον κόσμο που ζουν Έλληνε. La Grèce, championne d'Europe. Un exploit célébré aussi à Montréal. Για την πιο όμορφη στιγμή του ελληνικού ποδοσφαίρου, για το έπος που έγραψε η Εθνική Ελλάδα στην Πορτογαλία, τα διεθνή δίκτυα ενημέρωσης έχουν μόνο επένους και γλαφυρές αναφορές στα ελληνικά επινίκια ανά την Ιφίλιο. On commence ce journal par la belle victoire des Grecs. Ils sont donc devenus hier soir champions d'Europe en battant les Portugais. C'est la première fois qu'ils remportent un tel titre. Du coup, ils ont fêté dignement leur victoire. La joie a envahi toutes les rues d'Athènes. 23h hier soir, Zagorakis, le capitaine de l'équipe nationale grecque, soulève la Coupe d'Europe des Nations et Athènes s'enflamme. Pour la première fois de son histoire, le football grec est au sommet. Outsider au début de la compétition, les Grecs ont battu les plus grandes nations. De quoi déclencher une ferveur sans précédent. Athènes fête ses nouveaux dieux. Et pour fêter ça, toute la ville est descendue dans la rue. Une marée humaine qui a convergé vers la place principale d'Athènes afin de marquer l'événement. Jamais la ville n'avait connu pareille communion pour son équipe de football. Hola, buenos días. Los griegos no tenían talón de Aquiles. Mientras Portugal llora la derrota, Grecia es la viva imagen de la felicidad. En todas las ciudades la gente se ha echado a la calle a celebrar la victoria. El gol de Caristeas ha llevado a su selección a la gloria. Grecia se ha proclamado campeona sin jugadores estrella, con orden y humildad. Ha sido el triunfo del trabajo frente a la inspiración. Nadie les ha regalado nada en su camino hacia el triunfo. Han tenido que eliminar a España, a Francia, a la República Checa y a Portugal dos veces. Toda una maratón. Merece una reflexión profunda lo que ha pasado en esta Eurocopa de Portugal. La victoria ha sido para un equipo sin estrellas de renombre. En la cuneta se han quedado selecciones que partían como grandes favoritos. It's over. Greece finished. Have won Euro 2004. And Otto Rehegel's run onto the pitch, arms outstretched, embracing his players. He can't believe it. They can't believe it. The people in Athens can't believe it. Well, one word, respect. Greece have earned the respect of Europe and the world now. So going into the qualification campaign for the World Cup with Turkey and Denmark in the groups, the group that perhaps be viewed as favourites. So it's interesting to see how they'll cope with that collectively and individually. They've come through this competition as underdogs and revelled in that. Und wer das Spiel im Athener Stadtzentrum miterlebt hat, der wird das Gänsehauterlebnis nie vergessen. Der wird nie die Gesänge vergessen, die beschrieben, wie sehr sie sich den Erfolg und den Pokal gewünscht hatten. Et les Grecs ont aussi envahi les rues de Montréal immédiatement après la fin du match et les célébrations se poursuivent encore. L'autre clan, il va sans dire, était au comble de la déception. Le Portugal sera victime pour une deuxième fois dans ce tournoi de la très hermétique défense de la Grèce. Bloquer la rue Jean-Talon ici au coin de Bloomfield, le parc Athéna. Et les gens avaient commencé à partir il y a une heure. Et ça a repris. Et je me demande si ça se terminera un jour. Et là, on chante des chants présentement. On a la Coupe d'Europe. Nous sommes les champions. C'est une fierté nationale pour cette équipe, ce pays de négligé. Ça a été un parcours exceptionnel pour l'Euro 2004. Et on peut les comprendre parce que c'était des héros obscurs que ces joueurs grecs qui ont battu les meilleurs au monde. On Sunday, Greece had its own 4th of July. As they have been preparing for the Olympics, the Greeks have been on the receiving end of criticism and negative publicity for delays and lack of organization. Now, encouraged by the soccer team's success, they say the time has come to prove the critics wrong. Ora
alla ricca pagina sportiva, cominciando naturalmente con il calcio, perché si è concluso con un successo imprevedibile l'europeo delle sorprese. A pochi giorni dal via delle Olimpiadi di Atene, la Grecia è già in festa per il trionfo della nazionale di Reale. Allons-y, vous parlez grec, bien sûr. Grec ancien. Bien sûr, grec ancien. Pour déchiffrer les titres de la presse aujourd'hui, il fallait parler grec. Évidemment. Tonnerre de Zeus, Libération s'emballe avec cette photo en une de l'équipe grecque qui brandit la Coupe d'Europe. Ce matin, c'est un festival de bons mots, William. La balle Hélène, écrit Libé. L'Odyssée grecque finit en triomphe, titre le Midi Libre. Le Portugal en enfer, la Grèce au Panthéon, s'enflamme le Parisien. Ou encore, incroyable mais grec, en une de l'équipe. Selon le quotidien, les Grecs ont créé une des plus grosses surprises de l'histoire du football. Il y a un dico sous plan où tellement ton match, qui dit que nous avons dit que nous avons perdu. Δεν θα σας ρωτήσω αν είναι η καλύτερη στιγμή, σίγουρα είναι η καλύτερη στιγμή της καριέρας σας, αλλά τα συναισθήματα. Κοίτα, είμαστε ρεαλιστές, έτσι. Ίσως εγώ, επειδή ήμουν πιο ξεκούραστος με την έννοια ότι δεν έχω τόσο πολύ εντάσεις στο γήπεδο, μπορώ και σκέφτομαι τέτοια πράγματα λίγο πιο καθαρά από τους υπόλοιπους. Εκείνη τη στιγμή πέρασε στο μυαλό μου ότι όλα αυτά τα χρόνια, γνωρίζοντας ποιο είναι το ελληνικό πρωτάθλημα, γνωρίζοντας ποια είναι η εθνική ομάδα, την ιστορία της κτλ. Μέχρι που έχει φτάσει, κανένας δεν πίστευε ότι μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Και κανένας δεν πίστευε ότι θα πάρουμε το ευρωπαϊκό του 2004. Να είμαστε ρεαλιστές. Όλα τα χρόνια αυτά βλέπαμε πολύ μεγάλες ομάδες. Πολύ μεγάλες ομάδες. Ιταλία, Γαλλία, ομάδες με πολύ μεγάλο παρελθόν να σηκώνουν κύπελα, ευρωπαϊκά, Ολλανδία. Ακόμα και στα πιο τρελά μας όνειρα δεν πιστεύαμε ότι θα μπορέσουμε να βρεθούμε εκεί στο βάθρο ψηλά για να σηκώσουμε αυτό το κύπελο. Και αυτό ήταν κάτι το οποίο ήταν απίστευτο. Εκείνη τη στιγμή μου πέρασαν όλα αυτά από το μυαλό μου ξαφνικά και λέω: δεν είναι δυνατόν. Κοιτούσα και έλεγα ότι ονειρεύομαι. Να συμπληρώσω αυτό που λέγαμε πριν για το τι μας είπε ο Ρεχάγκελ μέσα στα αποδυτήρια. Εγώ θυμάμαι μια ατάκα του, μια έκφραση την οποία με αντιπροσωπεύει και την κουβαλάω ακόμη και τώρα. Ότι είστε ευλογημένοι από το Θεό, κάνετε, λέει, την καλύτερη δουλειά του κόσμου. Σας έχει ευλογήσει ο Θεός να σας δώσει ταλέντο και να πληρώνεστε γι' αυτό, δηλαδή το χόμπι σας να το κάνετε επάγγελμα. Μην αφήσετε την τελευταία ευκαιρία που σας δίνεται για να κατακτήσετε την Ευρώπη και τον κόσμο όλο, να πάει χαμένη. Ασυνέστα και μόνο ενδόμηχα μέσα σου έδινε δύναμη αυτό. Όταν ένας προπονητής σε πιστεύει τόσο πολύ, πρέπει και εσύ να το ανταποδώσεις. Πρέπει να το δώσεις και μέσα στο γήπεδο και γενικότερα. Ακόμη και εμείς που καθόμασταν στο πάγκο, είχαμε περισσότερο άγχος από τα παιδιά τα οποία παίζανε μέσα. Ήταν δηλαδή και αυτό καταλυτικός παράγοντας. Πρέπει να πούμε ότι αναλύοντας όλα τα παιχνίδια μετά από το Euro, βλέπεις ότι οι αντίπαλοι μας ανέλυαν καλά και ήθελαν νωρίς να προηγηθούν. Δηλαδή, σου λέει, αυτοί δεν τρώνε εύκολα γκολ. Αν δεν φάνε εύκολα γκολ και όσο κυλάει το παιχνίδι, μπορούν να σε βάλουν ένα γκολ και να μην μπορείς να το βγάλεις. Και βλέπεις ότι μπαίνανε φουριόζα στον αγώνα, προσπαθούσαν να βάλουν γκολ και όταν δεν έβγαινε, άρχισαν και αγωνόντουσαν. Οι Γάλλοι, οι Τσέχοι, βέβαια. Και οι Πορτογάλοι. Πορτογάλοι προπάντων, όταν μπήκε το γκολ στον τελικό, οι Πορτογάλοι από εκεί και πέρα δεν κάνανε ευκαιρία. Πρέπει να το είδανε τα παιδιά και στα μάτια των αντιπάλων τους μέσα στη φυσούνα όταν βγαίνουν. Δεν ξέρω αν κάποιο από τα παιδιά το είπε. Νομίζω σε κάποια συνέντευξη το έχω ακούσει, το είχαν πει. Πάντως φαινόταν δηλαδή. Είχαν βγει έξω με τρομερό άγχος, με την πίεση του αποτελέσματος της πρεμιέρας που έχουν χάσει, με το πρέπει, είμαστε στη χώρα μας, είμαστε γηπεδούχοι και πρέπει να πάρουμε και τη ρεβάνς για την ήττα στην πρεμιέρα και μπήκανε μέσα πραγματικά πολύ σφιχτά. Όλη αυτή η πορεία ήταν έτσι όπως το είπε ο Αντώνης. Μπαίναμε μέσα να παίξουμε το παιχνίδι μας, αυτό που μπορούσαμε να κάνουμε καλά και το κάναμε πολύ καλά. Και άμα χάναμε, ποιος θα έλεγε τίποτα. Και στον τελικό, να χάναμε, θα έλεγε κανείς τίποτα. Πάλι θα πανηγυρίζαμε ότι φτάσαμε στον τελικό. Στον τελικό, ακόμη νομίζω και όσοι πίστευαν ότι είναι πυροτέχνημα η νίκη επί της Πορτογαλίας, είναι πυροτέχνημα η πρόκριση. Κοιμήθηκε ο Θεός και προκριθήκαμε με τη Γαλλία και την Τσεχία. Στον τελικό, όλοι πίστεψαν. Στον τελικό, όλοι περίμεναν ότι θα καταφέρουμε το θαύμα, το οποίο σύμφωνα με την πορεία και όσα έδειξε η ομάδα, δεν ήταν θαύμα. Γιατί όλα ήταν στοχευμένα. Όλα ήταν μέρος ενός πλάνου, έστω και αν μερικές φορές ήταν ανορθόδοξο το πλάνο του Ρεχάγκελ. Είδαμε σε αυτό το τουρνά να παίζει ακόμη και ο Ντέμις Νικολαίδης αριστερό μπακ, που δεν τα έχουμε δει αυτά πολλές φορές. Μου λέει τότε ο Βρύας, τότε εδώ που φτάσατε, μου λέει το πήραμε. Λέει το πήρε. Άσε ρε, κέρδισε μια φορά την Πορτογαλία, σιγά λέω. Μην την κερδίζει δεύτερη φορά. Μου λέει το πήραμε. Λέει πώς θα το πάρεις. Μου λέει άκουμε να σου πω. Θα παίξουμε όπως παίζουμε. Λέω. Και ο Ζιντάν
θα τον πνίξουμε στο κέντρο. Ο Ρονάλντο, λέω, είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Θα τον φάει ο Γιούρκας. Το πήρα, μου λέει, τέλειωσε. Άσχετα, του λέω, μας έχουν άντερ τα στοιχηματικά, άντερ μας δίνουν 5-7-8 να κερδίσουμε και αυτά. Τελείωσε, μου λέει. Και πετάει τις αγοράγες δίπλα και μου λέει, θα το σηκώσω. Αυτή ήταν η σκηνή, 2 Ιουλίου, θα το σηκώσω. Όταν πήγαμε στον αγώνα, είναι 3 αστυνομικά μπροστά μας, μηχανή δίπλα, μηχανή αριστερά-δεξιά, από πίσω αστυνομία. Λέει, Γιάννη, τι είναι αυτό, λέει, τι... Πρέπει να φανταστείτε ότι στο λεωφορείο καθόταν αυτός δεξιά εκεί. Μόνο του, εγώ αριστερά. Ήμασταν οι δυο, πάντα συζητούσαμε. Λέω, μας πάνε στο γήπεδο, λέω, για να μην πέσουμε σε κίνηση. Όχι, λέει, φοβούνται, μην χάσουμε το δρόμο και δεν μπορούν να μας διαλύσουν στον τελικό. Γιατί χάσανε το πρώτο παιχνίδι, σου λέει, μην χάσουν το δρόμο και δεν έρθουν. Σου λέει, τους έχουμε τώρα άχτια αυτούς, θα τους καθαρίσουμε στον τελικό. Εγώ, επειδή είμαι και άνθρωπος ευσυγκίνητος, έσκασα στο κλάμα όταν τελείωσε το παιχνίδι. Όχι αυτό που έδειξε η τηλεόραση, γιατί αυτό ήταν λίγο. Πήγα σε μια γωνιά και πραγματικά με τη γυναίκα μου και έσκασα στο κλάμα, γιατί αυτή η επιτυχία κατάλαβα εκείνη τη στιγμή ότι ήταν κάτι πολύ μεγάλο. Την επόμενη χρονιά όμως που πήγα στην Αυστραλία με την εθνική ομάδα, καταλάβαμε εκεί τι ακριβώς σήμαινε αυτή η επιτυχία. Σε μια διάλεξη που έκανε ο Πρέτανης του Πανεπιστήμιου που μας τίμησαν τότε με τον Ομοσπονδιακό, τον Δοπαλίδη και εμένα, είπε τα εξής, και τα θυμάμαι σαν τώρα. Ίσως δεν έχετε καταλάβει, λέει, εσείς το μέγεθος της επιτυχίας. Πριν από πάρουμε το Euro, τα παιδιά μας, τρίτης και τέταρτης γενιάς παιδιά, πηγαίναν στο σχολείο και τους ρωτούσαν τι εθνικότητας είναι, λέγανε Αυστραλοί. Τώρα πηγαίνουν με τη φανέλα της Εθνικής και λένε ότι είναι Έλληνες. Αυτό ήταν ίσως το μεγάλο, η μεγάλη παρακαταθήκη που άφησε αυτή η επιτυχία στους Έλληνες φιλάθλους. Στην τελική φάση, κάναμε μια κουβέντα αρκετά μεγάλης διάρκειας με τον Θοδωρή. Μου λέει, το όποιο πριν, θεωρώ ότι πρέπει να το βγάλεις δια 23. Γιατί, του λέω, γιατί εσύ θα πάρεις λιγότερα. Η βασική θα πάρετε λιγότερα. Ναι, μου λέει, αλλά... και τα παιδιά τα οποία δεν θα παίξουνε, τα χρειαζόμαστε. Για να μην έχουμε προβλήματα στις προπονήσεις, να μην έχουμε προβλήματα με την κρίνια, να μην έχουμε διάφορα προβλήματα. Αποδείχθηκε ήταν σοφή η κουβέντα κι αυτή. Θυμάμαι όταν φτιάχναμε τα θέματα, με τι ενθουσιασμό και πώς πικάραμε. Δηλαδή, πραγματικά, το ευχαριστιώσουνα. Και έλεγες, θέλω κι άλλο, θέλω κι άλλο και θέλω κι άλλο. Για την εθνική ομάδα γίνεσαι οπαδός. Για την εθνική ομάδα πρέπει, νομίζω, να γίνεσαι οπαδός. Γιατί ενώνει τα πάντα. Ενώνει το συναίσθημα, ενώνει τη λογική, ενώνει την καρδιά. Είναι η εθνική ομάδα που σε ανεβάζει ψηλότερα. Ο παδός της εθνικής ομάδας ήμουν από τα 16 μου. Την πρώτη μου κοπάνα στο σχολείο στη Θεσσαλονίκη την έκανα. Δεν μας άφησαν τότε να φύγουμε για να πάμε να δούμε στο Καφατζούγλιο το Ελλάδα-Ελβετία και πήδηξα τα κάγκελα μαζί με άλλους δύο φίλους και πήγαμε στο Καφατζούγλιο όρθιοι στην τελευταία στιγμή το 1971. Ελλάδα-Ελβετία 4-1 στο Καφατζούγλιο στάδιο. Τώρα θέλω να μου πείτε όλοι από ένα περιστατικό το οποίο, μια σκηνή η οποία μπορεί να μην γίνει ευρέως γνωστή. Άγγελε, όσο αφορά το όλο έπος αυτό της Πορτογαλίας. Εγώ θα πω απλά πράγματα, δεν θέλω να μπω σε διαδικασίες περίεργες. Κοιμόμασταν αρκετά αργά, να σου πω έτσι, λόγω του άγχους πριν από αυτά τα παιχνίδια. Δηλαδή δεν θα έλεγα ότι κοιμόμαστε 10 η ώρα το βράδυ. Εγώ δηλαδή προσωπικά δεν μπορούσα να κοιμάμαι 10 η ώρα το βράδυ. Μπορεί να με έπαινε και 2 και 3 η ώρα. Είχαμε κάτω πάντα στο ξενοδοχείο μας ένα σημείο, δεν ξέρω αν θυμάσαι, Βασίλη, που πηγαίναμε. Τον πέτυχα μια φορά και τον Βασίλη, δεν ξέρω αν το θυμάται. Που πηγαίναμε όποιος πεινούσε το βράδυ και τα λοιπά, να κάνει ένα τοστάκι και τα λοιπά. Εγώ δεν θα το ξεχάσω πριν τον τελικό. Από το άγχος, να το πω έτσι. Με έπιασε και μια έτσι πείνα και κατέβηκα 2-3 η ώρα το βράδυ κάτω εκεί στην κουζίνα, να κάνω ένα τοστάκι, να καθίσω, να αναλογιστώ. Λέω, αύριο τι παίζουμε, τι παιχνίδι είναι αυτό που παίζουμε αύριο. Κοιμήθηκα 4-5 ώρα το πρωί.
Θέλω να πω δηλαδή ότι καμιά φορά δεν παίζει ρόλο τόσο αυτό, όσο το τι πίστη έχεις, το πόσο ενεργείς πριν από το παιχνίδι, σαν επαγγελματίας είναι πολύ σημαντικό, αλλά σε ένα τέτοιο μεγάλο παιχνίδι, ένα τελικό, πάντα χρειάζεται και πολλή σκέψη να το αισθανθεί σαν μάτσο. Εγώ αυτό θυμάμαι. Ναι. Εγώ θα έλεγα ότι θα σου πω ένα χρόνο πίσω ουσιαστικά, είχα ένα φιλικό που παίξαμε στην Ολλανδία, με την Ολλανδία τότε, πριν πάμε ακόμα στο Euro. Όταν μαζευτήκαμε, έτσι χωρίς ραντεβού, μαζευτήκαμε όλοι μαζί ξαφνικά σε ένα σημείο και ο καθένας έλεγε τι θα κάνει εάν πάρουμε το ευρωπαϊκό. Έλεγε ο ένας, θα πάω, θα κάνω αυτό, θα κάνω εκείνο, θα κάνω εκείνο κτλ. Και ένα χρόνο μετά, σηκώσαμε το ευρωπαϊκό. Δηλαδή, τι να πω, ήταν διέστηση, ήταν κάτι το οποίο όλοι μας το λέγαμε και το πιστεύαμε. Εγώ θα έλεγα όχι, αλλά σκέψου πώς από μια κουβέντα 20 ανθρώπων που λέγανε το τι θα κάνει ο καθένας εάν πάρει το ευρωπαϊκό και ουσιαστικά δεν έκανε κανένας αυτό που είπε. Με το θυμόταν πιθανόν έτσι. Έτσι ακριβώς. Βασίλη. Εντάξει, πολλά είναι τα πράγματα τα οποία και ομαδικά αλλά και ατομικά ο καθένας έπρεπε να κάνει κατά τη διάρκεια είτε της ημέρας του, είτε του παιχνιδιού του, του ζεστάματος και γενικότερα. Αλλά εγώ θυμάμαι κάτι χιουμοριστικό που το λέμε ακόμη και τώρα για την τηγανητή πατάτα. Ότι αν δεν είχαμε τηγανητή πατάτα και πίτσα στο τραπέζι μας, δεν πηγαίναμε να φάμε. Ήταν δηλαδή κακός ιονός. Και όταν κάποια στιγμή δεν βρήκαμε τηγανητή πατάτα, στείλαμε να μας φέρουν γιατί θα πήγαινε το γούρι. Αυτό θυμάμαι χαρακτηριστικά. Το αγαπημένο σας κλικ, μια στιγμή, ένα φωτογραφικό κλικ από το Euro. Έχω κάποιο στο μυαλό μου, αλλά θέλω να μου πείτε και τρεις και μετά να πω αν. Εγώ θα έλεγα κάθε φορά που όλες τις φορές που είχαμε αυτή την επιτυχία και πηγαίναμε όλοι μαζί σαν ομάδα μπροστά στην κερκίδα και κάναμε το όλε-όλε. Νομίζω ότι είναι φωτογραφικό, νομίζω. Να. Είναι η πιο ωραία στιγμή να βλέπεις μια κερκίδα ολόκληρη, γαλανόλευκη και να πανηγυρίζει. Ναι. Η χαρά τη δικιά μας, με τη χαρά των φιλάθλων μας. Η ανάκρουση των εθνικών ύμνων, επίσης πάρα πολύ σημαντική. Και γενικότερα να διακρίνεσαι σε μεγάλα events. Να πηγαίνεις δηλαδή σε τελικές φάσεις, είτε Μουντιάλ είτε Euro. Αυτό δηλαδή είναι το αποκορύφωμα το οποίο θέλει να ζήσει ο κάθε ποδοσφαιριστής. Και εγώ φυσικά δεν μπορώ να ξεχάσω τη στιγμή του τελικού, το δικό μου το γκολ. Είναι μια στιγμή που με έχει σημαδέψει σαν άνθρωπο. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά το πόσο μεγάλη χαρά είχα που για να φανταστείς δεν πήγα να πανηγυρίσω στον κόσμο που ήταν πίσω από την εστία, έφυγα προς την πίσω μεριά. Για να φανταστείς δηλαδή τι χαρά είχα και τι ευτυχία εκείνη τη στιγμή σαν άνθρωπος και σαν ποδοσφαιριστής. Θέλετε να μου πείτε ότι δεν είναι δηλαδή το κλικ με το Ρονάλντο να κλαίει. Όχι. Όχι. Τότε ήταν στα πρώτα του στάδια ο Ρονάλντο. Σεβόμασταν. Είναι και αυτή μια πολύ μεγάλη στεναχώρια για αυτούς, γιατί δεν είναι μόνο ότι χάσανε ένα Κύπρο, το χάσανε και μέσα στο σπίτι τους. Είναι ακόμα δυσβάστακτο και νομίζω ότι το ότι παίζαν εκεί, νομίζω ότι τους δημιούργησε μεγαλύτερο πρόβλημα. Ακόμα και ο τελικός τους έδωσε τους άγχους ακόμα περισσότερο. Γιατί αυτό βλέπαμε στον τελικό, όχι στο πρώτο παιχνίδι. Στον τελικό όμως βλέπαμε βαριές αναπνοές, ενδείξεις ότι είχαν πάρα πολύ άγχος και δεν μπορούσαν να παίξουν. Γιατί ξέρετε, εμείς ήμασταν πολύ άνετοι. Ίσως ήταν το πιο εύκολο παιχνίδι από ό,τι παίξαμε σε όλα τα. Βλέποντας τον Μιχάλη Καψί τώρα που ήρθε, θυμάμαι ότι όταν με τους Τσέχους ο Κόλλερ 2 μέτρα γίγαντας έκλαιγε στο δοκάρι. Όταν τελείωσε το παιχνίδι, ακριβώς με το που σφύριξε ο διαιτητής, βλέπουμε τον Μιχάλη να τρέχει πάνω του και να τον αγκαλιάζει, να του λέει ξέρω εγώ, δεν πειράζει, ήμασταν εμείς λίγο πιο τυχεροί. Οπότε αυτή η εικόνα ήταν. Αυτό ήταν το δικό μας το στήμα σαν ομάδα. Όπως επίσης ότι και ο Eusebio βρέθηκε την κατάλληλη στιγμή για μας και σε αμήχανη στιγμή για αυτόν να μας δώσει το κυπέλλο. Φτάνοντας στο ξενοδοχείο, βλέπω μέσα στο σκόταδο 5-6 ηλικιωμένες κυρίες να έρχονται από το σκοτάδι μέσα. Και έρχονται και μας κοιτάγανε λίγο περίεργα. Και λέω, τι θέλετε, λέω. Λέει, μιλάει στα αγγλικά, γιατί δεν μιλούσαμε καλά τα ισπανικά και τα πορτοκαλικά. Λέει, ήρθαμε εδώ, δεν μένει η Εθνική Ελλάδος. Εδώ δεν είναι. Εδώ δεν έρχεται. Λέω, εσείς Ελληνίδες είστε, όχι, εδώ, από την γειτονιά λέει μας. Λέω, τι θέλετε. Ήρθαμε να δούμε αυτούς που μας νίκησαν. Φοβερό.
κατεβαίνει το πούμε, κατεβαίνουν οι παίκτες και βγήκε μετά ο Καραγκούνης έξω, έκανε και δηλώσει σαν Miss Ευρώπη. Καλό, ε! θα πάω σε Καλλιστεία τώρα, ε! από διαγωνισμό τι πάρα και πέρα. Ευρώπης, ναι. Δεν πήραμε τα ελληνικά. Κάτσε λίγο το κύπελο να το Υπάρχει μια πολύ ωραία ιστορία, δεν ξέρω αν την έχει αναφέρει, να την πω. Είναι ο Αντώνης ο Κατσαρός, από την ΕΡΤ έχει έρθει εκείνη την εποχή. Τελειώνει το 2004, τέλος πάντων, έρχονται μετά, προχωράμε, έχουμε Ολυμπιακούς Αγώνες. Έρχεται λοιπόν εδώ για την Ισπανική τηλεόραση, διάφοροι, και μου λέει, έλα να σου πω, μου λέει μια ιστορία ο Αντώνης. Ήμασταν, μου λέει, την ώρα του τελικού, πάμε με το Βανάκι, με τον Μίτσελ, μετέπειτα προπονητή του Ολυμπιακού, πάμε να δούμε τον τελικό. Του λέει λοιπόν ο Μίτσελ, κάθονται μαζί, γνωρίζονται. Του λέει ο Μίτσελ, κοίτα, του λέει τι θα γίνει. Θα μπούμε, του λέει, στο γήπεδο. Με το που θα μπούμε, θα γίνει ένα κόρνερ. Θα κάνει κεφαλιά ο Χαριστέας, θα βάλει γκολ. Θα μπει ο διαιτητής, θα σφυρίξει την έναρξη τη σέντρα και θα πάρετε το κύπελο. Του λέει, κάτσε, του λέει ο Αντώνης, εσύ τι είναι αυτά που μου λες. Πώς θα βάλουμε, του λέει, γκολ πριν ξεκινήσει το παιχνίδι με το Χαριστέα με κεφαλιά. Του λέει, γιατί αυτά που έχετε κάνει μέχρι τώρα γίνονται. Πρόσεξε πώς είχε περάσει. Ήταν όλο το πράγμα για να πάρουμε. Και πώς δικαιώθηκε ότι έβαλε τον κόλλο Χαριστέας με την κεφαλιά έτσι από κόρνερ.